Τον Απρίλιο έρχομαι σπίτι σου. Ξεκίνησε και για τον Αλφα Κύπρου η επίσημη μέτρηση τηλεθέασης. Ύστερα και από την πρώτη εβδομάδα έναρξης εκπομπής σήματος στη Μεγαλόνισσο. Το βαρύ πυροβολικό του Αλφα, η Ελένη Μενεγάκη, κάνει και πλέον καθημερινά μεσημεριανή παρέα στους τηλεθεατές της Κύπρου. Ποια είναι όμως τα ποσοστά τηλεθέασης της ξανθιάς παρουσιάστριας? Έχω την εντύπωση ότι ο κόσμος εδώ στην Κύπρο έχει χαρεί πάρα πολύ που επιτέλους θα μπορούμε ξανά να είμαστε κοντά και να βλέπουν και τα προγράμματα που τόσα χρόνια βλέπανε, αλλά και νέο πρόγραμμα όπως και ενημέρωση που φυσικά θα βγαίνει από εδώ από την Κύπρο. Τι και αν κατέβηκε στην Κύπρο για να κόψει την κορδέλα του Αλφα Κύπρου. Τι και αν φωτογραφήθηκε με το μισό πληθυσμό του νησιού. Το ραμπασάκι της Δευτέρας 11 Απριλίου ήταν μάλλον πικρό. ΡΙΚ 1 15,6, Μέγα Κύπρου 18%, Αντένα Κύπρου 21,4, Σίγμα 11,8, Αλφα Κύπρου και Ελένη Μενεγάκη 5,7. Αξίζει να σημειωθεί πως το χαμηλότερο ποσοστό σε τέταρτο προβολής της Ελένης ήταν 1,3 και το υψηλότερο 7,5. Υποδοχή των φίλων από την Κύπρο και των οπαδών σας. Πολύ ωραία. Στην Κύπρο θα υπάρξει κάποιος άλλος που θα κάνει την ίδια εκπομπή σαν εσάς, κάποια παρουσιάστρια, ή θα είναι ένα μετάδοση του Ελένη από τον Αλφα Κύπρου? Θα παίζει κανονικά, 1 με 4, κάτι άλλο δεν ξέρω. Την Τρίτη συνεχίζει με την παρέα της η Ελένη να κρατά στην τροφιά στο ελληνικό τηλεοπτικό κοινό, όπως μόνο εκείνη ξέρει. Τι συμβαίνει όμως με τους Κύπριους τηλεθεατές? Τρίτη 12 Απριλίου, ΡΙΚ 1 18,9, Μέγα Κύπρου 16%, Αντένα Κύπρου 18,9, Σίγμα 11,3, Αλφα Κύπρου και Ελένη Μενεγάκη 5,6. Το χαμηλότερο ποσοστό τηλεθέασης της ημέρας ήταν 1,1 και το υψηλότερο 13,7. Αν είσαι κι αν δεν είσαι του δήμαρχου παιδί. Η απογευματινή ζώνη φαίνεται πως για τον Αλφα Κύπρου αποτελεί χρυσορυχείο. Όχι η Ελένη Μενεγάκη, αλλά η Βίκη Χατζηβασιλείου που προβάλλεται αμέσως μετά τη ζωντανή εκπομπή της Ελένης με ένα best-of από τις παλαιότερες εκπομπές του Παν Πακέτο, ξεπερνώντας σχεδόν σε όλα τα τέταρτα το 15% σε αντίθεση με την Ελένη. Τετάρτη 13 Απριλίου, ΡΙΚ 1 14,9, Μέγα Κύπρου 13,3, Αντένα Κύπρου 20,5, Σίγμα 13,9, Αλφα Κύπρου και Ελένη Μενεγάκη 4,5. Το χαμηλότερο τέταρτο της ημέρας για την Ελένη ήταν 0,7 και το υψηλότερο 8,9. Πέμπτη, μία ανάσα πριν την ολοκλήρωση της πρώτης εβδομάδας των επίσημων μετρήσεων για τον Αλφα Κύπρου, η Ελένη Μενεγάκη προσπαθεί να μπει δυναμικά στον πόλεμο του τηλεοπτικού ανταγωνισμού, αλλά μάλλον μάταια. ΡΙΚ 1 16,4, Μέγα Κύπρου 15,3, Αντένα Κύπρου 22,1, Σίγμα 14,2, Αλφα Κύπρου και Ελένη Μενεγάκη 4,7. Το χαμηλότερο τέταρτο της ημέρας ήταν 1,2 και το υψηλότερο 10%. Τον Απρίλιο έρχομαι σπίτι σου.